Όλα που θα πάει στις φυλακές Κέρκυρας, φοβάσαι. Φοβάμαι για τη ζωή μου. Α, δεν φοβάσαι. 31 Δεκεμβρίου 1993, ο εξάχρονος γιος του Μανώλη και της Γεωργίας Δουρή βρίσκεται νεκρός. Ο Μανώλης και η Γεωργία Δουρή πηγαίνουν αμέσως στην αστυνομία και δηλώνουν την εξαφάνιση του γιου τους. Ακολουθεί μεγάλη κινητοποίηση της αστυνομίας και της τοπικής κοινωνίας για να βρεθεί το παιδί. Τελικά αυτός που βρίσκει το παιδί είναι ο πατέρας του, ο Μανώλης Δουρής, μαζί με έναν από τους άλλους γιους του. Το πτώμα ήταν κρυμμένο στο μαντρότυχο μιας αλάνας κοντά στο σπίτι της οικογένειας. Ο ιατροδικαστής στο πορισμά του αναφέρει ότι το παιδί πέθανε από ασφυξία, καθώς ο δράστης του είχε κλείσει το στόμα και τη μύτη, αφού πρώτα το είχε βιάσει. Ο πατέρας θρυνεί και ορκίζεται ότι θα εκδικηθεί το φωνιά. Πολύ γρήγορα όμως γίνεται η μεγάλη ανατροπή. Το γεγονός ότι βρήκε ο ίδιος το πτώμα του παιδιού σε ένα μέρος που μόνο κάποιος που ήξερε θα έψαχνε, έκανε τους αστυνομικούς να τον υποψιαστούν και να τον ανακρίνουν. Στην κατάθεσή του πέφτει σε συνεχείς αντιφάσεις και τελικά ομολογεί. Αρρώστια μου. Η κρίση αυτή με οδήγησε σε αυτές μου τις απάνθρωπες πράξεις. Στο δικαστήριο, Δούρης κρίνεται ένοχος και καταδικάζεται σε ισόβια. Στις φυλακές, οι κρατούμενοι ξεσηκώνονται και αρνούνται να δεχτούν το Δουρή σαν συγκρατούμενό τους. Τελικά, μεταφέρεται σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο στις φυλακές Κέρκυρας. Κατά τη μεταγωγή του, ο Δουρής χτυπιάται άγρια από τους υπόλοιπους κρατούμενους. Φοβάμαι για τη ζωή μου. Δύο χρόνια μετά την δολοφονία του γιου, το Μανώλης Δουρής δίνει τέλος στη ζωή του. Τον βρίσκουν κρεμασμένο με το καλώδιο της τηλεόρασης μέσα στο κελί του στις φυλακές της Τρίπολης. Τη νύχτα της 24ης Ιουνίου του 1987, ο Παναγιώτης Φραντζής και η Ζωή επιστρέφουν στο σπίτι τους στα κάτω Πατήσια από διασκέδαση. Η κοπέλα θέλει να συνεχίσουν την έξοδό τους, ο Παναγιώτης διαφωνεί και ξεσπάει άγριος καυγάς. Κάποια στιγμή η Ζωή πέφτει νεκρή στο πάτωμα. Ο Φραντζής μεταφέρει το πτώμα της συζύγου του στην πανιέρα και εκεί την τεμαχίζει. Αμέσως μετά τοποθετεί τα κομμάτια σε σακούλες σκουπιδιών, τα φορτώνει στο αυτοκίνητό του και τα πετάει σε διάφορους γειτονικούς κάδους απορριμμάτων. Το επόμενο πρωί η αστυνομία ειδοποιείται από έντρομο ρακουσιλέκτη που άνοιξε μία από τις σακούλες και αντίκρισε τα τεμαχισμένα μέλη της κοπέλας. Το στοιχείο που θα οδηγούσε τις αρχές στο δράστη ήταν μια απόδειξη από το κρεοπωλείο της γειτονιάς του. Η ημερομηνία και η ώρα της αγοράς αναγράφονταν καθαρά και ο κρεοπόλης θυμήθηκε ότι ένας από τους πελάτες ήταν ο Φραντζής, ο οποίος πρόλαβε και παραδόθηκε το ίδιο απόγευμα. Στο δικαστήριο ο Φραντζής αρνείται πεισματικά την άποψη του ιατροδικαστή ότι η Ζωή είχε στραγγαλιστεί. Η ποινή που του επιβάλλεται είναι ισόβια. 9 χρόνια μετά, το 1996, ο Φραντζής μιλά στην εκπομπή του Γιάννη Πρετεντέρη Ανατροπή. Άμα δεν γινόταν ο καυγάς, δεν θα γινόταν και τίποτα. Και ήταν ένας καυγάς όπως πολλοί άλλοι που είχαν γίνει. Το 1997, ο Φραντζής αρχίζει να παίρνει άδειες για να ολοκληρώσει τις σπουδές του και 18 χρόνια μετά το άγριο έγκλημα, το 2005 αποφυλακίζεται. Μέσα σε δύο ημέρες, στις 19 και 20 Μαΐου του 1996, ο 24χρονος φοιτητής της Νομικής Σχολής του Δημοκρητίου Πανεπιστημίου, Θεόφιλος Σεχίδης, δολοφόνησε στη Θάσο 5 μέλη της οικογένειάς του. Πατέρα, μητέρα, αδελφή, γιαγιά και θείο. Και στη συνέχεια τεμάχισε τα πτώματα με πριόνι. Μετέφερε σε σακούλες τα τεμαχισμένα πτώματα με το αυτοκίνητό του με ferry boat στην Καβάλα, όπου και τα εξαφάνισε σε σκουπιδότοπο. Υπήρχε συνωμοσία εναντίον μου να με βγάλουν από τη μέση και τους πρόλαβα εγώ. Όταν ο Σεχίδης ανακρίθηκε από την αστυνομία για την εξαφάνιση τόσων ανθρώπων, έσπασε και ομολόγησε. Στο αυτοκίνητό του βρέθηκαν τα φωνικά όργανα. Ο Σεχίδης τα τελευταία 10 χρόνια κρατείται στο ψυχιατρίο των φυλακών Κορυδαλλού, σιωπηλός, χαμένος στο δικό του κόσμο. Η ζωή του Γιώργου Μεταξάκη με τη γυναίκα του ήταν γεμάτη καυγάδες και ακραίες συμπεριφορές. Αρκετές φορές η γυναίκα του του έλεγε να φύγει από το σπίτι και τότε φούντωνε μέσα του η οργή. Το απόγευμα της 20 Σεπτεμβρίου του 1999 πήρε με το αυτοκίνητό του τη 12χρονη κόρη του, το Γιάννη 10, τον Νικόλα 4 και το 2χρονο αβάφτιστο αδελφάκι τους για να πάνε βόλτα και κατέληξαν στον Αλμυρό ποταμό. Αφού έδεσε το κορίτσι στο λευγείο των ταχυτήτων, οδήγησε τα αγόρια στην όχθη και τα πέταξε το ένα μετά το άλλο στα ορμητικά νερά. Στη συνέχεια μπήκε στο αυτοκίνητο και κατευθύνθηκε με την κόρη του στην περιοχή του Μοχού, όπου και την εγκατέλειψε. Μεταξάκης συνελήφθη την επόμενη μέρα, ενώ προσπαθούσε να διαφύγει στα βουνά. Αρχικά είχε αποδώσει το θάνατο των παιδιών του σε ατύχημα. Το Σεπτέμβριο του 2000, το μεικτό ορκωτό δικαστήριο Ρεθύμνου δεν αναγνώρισε κανένα ελαφρυντικό στο στιγερό παιδοκτόνο και τον καταδίκασε 3 φορές σε ισόβια. 5 Ιανουαρίου 1972, Βασίλης Λιμπέρης, ηλεκτρολόγος στο επάγγελμα, ρίχνει βενζίνη και βάζει φωτιά στο σπίτι του στα Βρυλίσια, την ώρα που κοιμόντουσαν μέσα η ενδιαστάσει γυναίκα του, τα δύο ανήλικα παιδιά τους και η πεθερά του. Και οι τέσσερις καίγονται ζωντανοί. Ο Βασίλης Λιμπέρης καταδικάζεται σε 4 φορές ισόβια και στις 25 Αυγούστου του 1972 στο Ηράκλειο της Κρήτης στέκεται απέναντι από το εκτελεστικό απόσπασμα και πέφτει νεκρός με 6 σφαίρες.
Γίνεται έτσι ο τελευταίος θανατοπινίτης που εκτελέστηκε στην Ελλάδα. Ο Νίκος Γερακάρης είναι ο μοναδικός δημοσιογράφος που ήταν παρόν στην εκτέλεση. Τη φέκια των πέντε δεν είχαν σφαίρα, είχαν μόνο μπαρούτι. Έτσι κανείς δεν ήξερε αν θα είναι το δικό του που θα έρχνε τη σφαίρα στην καρδιά που θα σημάδευαν του Βασίλη Λιμπέρη.